Ναι, κύριε Νικολόπουλε. Στο κύριο Σταυρέλη από το Γιώργο του Ναστούρη για το λιμάνι και είπε ο κύριο Σταυρέλης ότι εντός των ημερών θα ανοίξει το πάρκινγκ του λιμανιού. Είστε γνώστες και ποια είναι η άποψή σας? Όχι, δεν έχω την πληροφόρηση αυτή. Η δική μας η άποψη είναι ότι τόσα λεφτά που ξοδεύτηκαν εδώ και πολύ καιρό έπρεπε να επιτελέσουν το σκοπό για τον οποίο ξοδεύτηκαν και έπρεπε να ανοίξει το λιμάνι. Επόμενο ήταν και κακώς καθυστέρησε τόσο πολύ. Τώρα με ποιο τρόπο θα λειτουργήσει, αν θα έχει κόστος για τους ανθρώπους οι οποίοι θα πηγαίνουν με τα οχήματά τους εκεί ή όχι, δεν το ξέρω. Η πληροφόρησή μας στο θέμα αυτό είναι ελάχιστη. Η άποψή σας ποια είναι? Όταν θα ακούσω από την πλευρά του κυρίου Πνευματικού και το Λιμενικό Ταμείο ποιο είναι το σχέδιο για το πάρκινγκ στο λιμάνι, τότε θα σας απαντήσω. Πολύ ευχαριστώ. Η έλλειψη χώρων στάθμευσης στο Δήμο Κορινθίων είναι ένα βασικό μεγάλο πρόβλημα, το οποίο δεν θα αντιμετωπιστεί πλήρως με το να δοθούν κάποιες θέσεις στο λιμάνι. Πρέπει να υπάρξει ένα γενικότερο σχέδιο και να προβλέπει στάθμευση ολιγόρη στους δρόμους οι οποίοι είναι περιφερειακά της αγοράς και μόνο με ένα συνολικό σχέδιο μπορούμε να το λύσουμε. Δεν είναι αδιανόητο να περιμένει κανείς αποσπασματική απάντηση τι θα κάνουμε μόνο με το πάρκινγκ των 150 θέσεων στο λιμάνι. Πρέπει να δούμε τις χιλιάδες θέσεις που χρειάζεται, τις εκατοντάδες θέσεις που χρειάζεται κοντά στην πόλη και συνολικά να αποφασίσουμε. Πώς μπορώ να σας απαντήσω μόνο γι' αυτό? Αυτό είναι το λάθος που κάνει η πλευρά του κ. Πνευματικού εδώ και πολλά χρόνια. Δεν δίνει μια συνολική λύση, δίνει αποσπασματικές λύσεις που ουσιαστικά δεν έχουν κανένα